Ο Άγιος Βασίλης καταξοδεύτηκε φέτος. Δεν έκανε ένα δώρο, αλλά δύο δώρα. Και πάμε να τυλίξουμε παρέα τα δώρα που πήρα εγώ φέτος για τον άντρα μου. Σαν πρώτο δώρο είναι αυτά τα παπούτσια από που μου άρεσαν πάρα πολύ. Αρχικά ήθελα να πάρω το λευκό χρώμα, όμως ήταν sold out, δεν ήταν διαθέσιμο. Και πήρα τα μαύρα και αυτά μου αρέσουν πάρα πολύ γιατί έχει αυτήν την τελουτέ λεπτομέρεια στο πίσω μέρος. Και πιστεύω ότι μπαίνει άνετα και στο sport ντύσιμο. Το περιτύλιγμα αυτό το πήρα από το Jumbo, ωστόσο το πήρα λίγο σε δίλημμα γιατί μου άρεσε και πάρα πολύ το κουτί από τα Guess και σκέφτηκα μήπως του έβαζα απλά ένα φιόγκο. Όμως μετά σκέφτηκα ότι θα ήταν καλύτερο το να αγωνείς για κάτι μέχρι να το ανοίξεις. Και κάπως έτσι εδώ με βλέπετε να τυραννιέμαι, να τυλίξω το πακέτο. Χαίρομαι πραγματικά πάρα πολύ που αυτή τη χρονιά έχουμε την ευκαιρία να κάνουμε δώρο ένα στον άλλον λίγο πιο και να κερδίσουμε πράγματα στη ζωή μας που πραγματικά τα. Και κάπου εδώ κατάφερα να τυλίξω το δώρο μου. Θα βάλω και αυτό το κόκκινο φιόγκο για να το κάνει έτσι λίγο πιο όμορφο. Και ωστόσο κάπου εδώ να σου πω ότι ο Μάριος έχει μεγάλη τρέλα με τα αμάξια. Και όταν σου λέω ότι τρελαίνεται σε ακραίο σημείο. Θέλει πάρα πολύ να έχει ένα αμάξι που σιγά σιγά να το φτιάξει και να το χτίσει. Και εύχομαι κάποια στιγμή στο μέλλον να πραγματοποιήσουμε το όνειρο. Το δεύτερο μου δώρο λοιπόν για τον Μάριο δεν θα έλεγε κανείς ότι είναι κάτι οικονομικό. Είναι όμως ένα δώρο που πιστεύω ότι θα του αρέσει πάρα πολύ. Αυτός ήταν και άλλωστε ο σκοπός. Όταν με τον Μάριο αγοράσαμε το αμάξι μας, από την πρώτη στιγμή ήθελα να βάλει φημέτσα. Όμως είχαμε άλλες υποχρεώσεις που μας αφήνανε πίσω. Όμως οι υποχρεώσεις ποτέ δεν σταματάνε. Και νομίζω πως ήταν η κατάλληλη στιγμή να πάω να πληρώσω εγώ η ίδια για να βάλει φημέτσα. Μπορεί για κάποιον να μην έχει τόση μεγάλη αξία, όμως ο Μάριος πιστεύω ότι θα του αρέσει πάρα πολύ. Φέτος στα Χριστούγεννα μία επιθυμία εκπληρώθηκε. Και μην ξεχνάς ότι είναι όμορφο να στηρίζεις τα όνειρα κάποιου. Άλλωστε αυτά είναι που μας κρατάνε σε γρήγορα. Εύχομαι να περάσετε όμορφα αυτές τις γιορτές και να έχετε μία πανέμορφη χρονιά. Γεμάτο εκπλήξεις, χαρές και πάνω απ' όλα υγεία. Καλά Χριστούγεννα.